Χαίρετε. Μου είναι δύσκολο να καταλάβω πώς είναι δυνατόν αυτός ο λαός μετά από τόσα που έχει περάσει από τους πολιτικούς να συνεχίζει να απαντά στις δημοσκοπήσεις και να μην δείχνει αδιαφορία για κόμματα και αρχηγούς των κομμάτων. Μας σκοτώσανε τους ανθρώπους μας, 104 στο μάτι, 57 στα τέμπη. Μας κάψανε τα σπίτια μας. Όλοι αυτοί Σιμίτης, Σαμαράς, Τσίπρας, Μητσοτάκης. Μας ανάγκασαν να ζούμε σε φτώχεια, σε μια χώρα που δεν υπάρχει ιατροφαρμακευτική περίληψη, δεν υπάρχει παιδεία για τα παιδιά μας, γίνονται εγκληματίες από τα 14 τους χρόνια, καμία ασφάλεια στα σπίτια μας, καμία φροντίδα για τις περιουσίες μας από εθνικές καταστροφές, παρά το γεγονός ότι πληρώνουμε έμφυα και φορολογία. Δηλαδή, τι άλλο θα πρέπει να κάνουν για να αρχίσουμε να τους φτύνουμε. Βλέπετε, οι πολιτικοί έχουν τέτοιο θράσος που και να τους φτύσεις αυτοί θα επιμένουν ότι είναι σωστοί. Λοιπόν, για να καταλάβουν ότι δεν τους κάνουμε κέφι, θα πρέπει να τους αγνοήσουμε τελείως. Και αυτούς και τα κόμματά τους δεν είναι δύσκολο να το καταλάβεις. Απλώς να αναλογιστείς όλα αυτά τα χρόνια τι θα μπορούσες να έχεις και πώς σε ανάγκασαν να ζεις αυτοί οι αλήτες που λέγονται πολιτικοί. Λοιπόν, βάζουμε καινούριους στόχους με πρόγραμμα να αναλάβουμε τη διοίκηση της χώρας βάζοντας πλήρως μηχανογραφικό σύστημα που θα ελέγχει από τους διευθυντές μέχρι και τον τελευταίο υπάλληλο. Έλεγχο στα οικονομικά αυτής της χώρας και εξοδεύουμε για τις αμυντικές δαπάνες όχι με το πώς άλλες χώρες θέλουν, αλλά πώς εμείς θέλουμε. Παραδείγματος χάρη, λιγνίτη για να φτηνίνει η παραγωγή ρεύματος, την εξόρυξη φυσικού αερίου και πετρελαίου πολυτίμων μετάλλων για να έχουν αρκετά χρήματα για να επενδύσουμε στην παιδεία, ιατροφαρμακευτική περίληψη, στην ασφάλεια των πολιτών, τις ανθρωπιστικές συντάξεις και ικανοποιητικούς μισθούς σε δημόσιους υπαλλήλους και επιχειρήσεις ιδιωτικού δικαίου. Θα πρέπει να βάλουμε μια τάξη, δηλαδή πλήρη παρακολούθηση στα οικονομικά του κράτους και πλήρες μηχανογραφικό σύστημα, όλα αυτά για κονδύλια που έχουν εγκριθεί στον προϋπολογισμό του κράτους. Και εφόσον αφορά μεγαλύτερα κονδύλια όπως εξοπλισμό των ενόπλων δυνάμεων, αφού περάσει από το αρμόδιο συμβούλιο και εγκριθεί, θα πρέπει να γίνει δημοψήφισμα για να εγκριθεί από το λαό. Με λίγα λόγια, η σημερινή κατάσταση θα πρέπει να ξεχαστεί επαντελώς. Δηλαδή δεν υπάρχουν κόμματα με αρχηγίσκους της πεντάρας, οι οποίοι χωρίς καμιά μόρφωση εκμεταλλευόμενα το Σύνταγμα που με μια ψήφο πλειοψηφία εφαρμόζουν το δικτατορικό σύστημα το δικό τους και ορίζουν δικαστές, περνάνε όποιο νόμο θέλουν και διαχειρίζονται τη χώρα σαν να είναι τσιφλίκι του πατέρα τους. Με λίγα λόγια, αυτή είναι δικτατορία της πείνας και του ξεφτυλισμού. Λοιπόν, εάν η παρούσα κατάσταση δεν σας ενοχλεί και πιστεύετε ότι δεν μπορεί να αλλάξει τίποτε, τότε ακολουθήστε το κόμμα που πιστεύετε ότι σας εκφράζει καλύτερα και καλή τύχη. Ζήστε στην πείνα, ανασφάλεια και σε περίπτωση επίγοντος περιστατικού πηγαίνετε στο εφημερεύον νοσοκομείο, ξαπλώστε στο ράδιο και προσπαθήστε να βρείτε πού είναι τα παιδιά σας, γιατί δουλεύετε 2 δουλειές για να αντιμετωπίσετε τα έξοδα που το κόμμα σας υποχρέωσε να πληρώνετε προς όφελος των βουλευτών. Λοιπόν, εάν πιστεύετε ότι ήρθε η ώρα να πάρουμε τον έλεγχο της χώρας στα χέρια μας, τότε θα πρέπει να κάνουμε ριζικές αλλαγές. Πλήρες μηχανογραφικό σύστημα, πρώτον την αξιολόγηση των υποψηφίων με σύγκριση του ιδανικού πρωτότυπου, έτσι θα εγκρίνεται μόνο πρόσωπα ικανά οικονομική κατάσταση, οικογενειακή κατάσταση, θρησκευτική τοποθέτηση, μορφωτικό επίπεδο,
γνώστης ξένων γλωσσών, περιληπτικό ιστορικό εργασίας και βαθμός επιτυχίας. Καθώς καταλαβαίνετε, αυτή είναι μια σύντομη απεικόνιση του βαθμού ελέγχου μεγαλύτερης ανάλυσης και για κάθε θέση εργασίας θα γίνει στην ιστοσελίδα που θα λειτουργήσει σύντομα. Σας ευχαριστώ που επισκεφτήκατε το βίντεο μου. Παρακαλώ κάντε συνδρομή, έτσι είναι δωρεάν και θα μας διευκολύνει να σας ενημερώνουμε για τα νέα βίντεο, και εάν σας αρέσει αυτό το βίντεο πατήστε το μου αρέσει κουμπί. Καλημέρα σας και θα ξαναπούμε σύντομα. Καλή Ανάσταση.